Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Ένα ακόμα επεισόδιο εκτός κειμένου. Είμαι ο Δημήτρης Είμαι ο Βαγγέλης. Είμαι ο Λουκάς. και να πούμε ότι αυτό καταρχάς είναι το τελευταίο επεισόδιο για τη φετινή σεζόν. Να σας αφήσουμε και εσάς να κάνετε τα μπάνια σας, να κάνουμε και εμείς τα δικά μας, να πάνε και τα παιδιά τις διακοπές τους, να πάω και εγώ τις δικές μου. Οπότε, εκτός κειμένου, οι ιστορίες μπορεί να τελειώνουν, οι κουβέντες όμως όχι. Στο προηγούμενο επεισόδιο μιλήσαμε για το φαινόμενο του stand-up comedy και είπαμε αρκετά ενδιαφέροντα πραγματάκια, είναι η αλήθεια. Σήμερα θα ασχοληθούμε με τον μεγάλο του συγγενή, ο οποίος δεν είναι άλλος από το θέατρο. Και το εξετάζουμε μέσα από ένα ερώτημα που μπορεί να ακούγεται λίγο προκλητικό, αλλά αφορά ολόκληρη τη σύγχρονη ελληνική θεατρική πραγματικότητα. Μήπως τελικά παράγουμε περισσότερο θέατρο από όσο καταναλώνουμε? Λοιπόν, να αρχίσω εγώ να πω ότι είναι όντως ένα προκλητικό ερώτημα, αλλά και πολύ ενδιαφέρον και ρεαλιστικό θα έλεγα. Αν σκεφτούμε ότι την τελευταία χρονιά υπολογίστηκε ότι ανέβηκαν περίπου 1.500 παραστάσεις στην Ελλάδα και γύρω περίπου στις 1.300 μόνο στην Αθήνα, έτσι. Μπορούμε να υποθέσουμε λοιπόν ότι η Αθήνα είναι η πρωταθλήτρια έτσι, στην υπερπαραγωγή θεατρικών παραστάσεων. Οπότε γεννιούνται διάφορα εύλογα ερωτήματα. Έτσι, γιατί ανεβαίνουν τόσες παραστάσεις, έχουν αρκετό κοινό η καθεμία να τις υποστηρίξει. Και τελικά αυτός ο όγκος θεατρικών παραστάσεων είναι μια ένδειξη καλλιτεχνικής άνθησης ή είναι μια, ας πούμε, επίπλαστη ευημερία? Πράγματι, Βαγγέλη, αυτά τα ερωτήματα είναι πάρα πολύ σημαντικά και ενδιαφέροντα. Θα ασχοληθούμε μαζί τους κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Όμως το σημαντικότερο, νομίζω, ερώτημα το οποίο γεννιέται από όλα αυτά και αυτό με το οποίο θα ασχοληθούμε είναι η ουσία, δηλαδή περισσότερο θέατρο σημαίνει κατά ανάγκη και περισσότερο πολιτισμό. Στο πλαίσιο αυτό θα έχουμε και δύο νέους ταλαντούχους ανθρώπους του θεάτρου να μας μιλήσουν γι' αυτό, δύο εκλεκτούς καλεσμένους στην εκπομπή μας, οι οποίοι έχουν αφήσει ήδη το αποτύπωμά τους στο χώρο και πιστεύουμε ότι έχουν ακόμα πιο λαμπρό μέλλον μπροστά τους. Είναι ο ηθοποιός Γιάννης Ιχαλιώτης και ο θεατρικός συγγραφέας Μάνος Κονουγάκης, οι οποίοι ξέρουν το χώρο και από μέσα. Και να ξεκινήσουμε τώρα από το προφανές, παιδιά. Το είπε και ο Βαγγέλης πριν, το τόνισε μάλιστα. Το γεγονός ότι στην Ελλάδα ανεβαίνουν περίπου 1.500 θεατρικές παραστάσεις κάθε χρόνο είναι, αν μη τι άλλο, εντυπωσιακό από μόνο του. Σε σύγκριση με το πληθυσμό της χώρας, δηλαδή κάτι περισσότερο από 10 εκατομμύρια πληθυσμό, μιλάμε για μία από τις μεγαλύτερες θεατρικές παραγωγές στην Ευρώπη, και αν δεν απατώμε και στον κόσμο κατά αναλογία, ειδικά η Αθήνα πρέπει να είναι η πρωταθλήτρια σε θεατρικές παραστάσεις στον κόσμο σε αναλογία με πληθυσμό. Και όπως είπαμε και πριν, το ερώτημα είναι άλλο. Πώς φτάσαμε μέχρι εδώ? Μπορούμε να εντοπίσουμε διάφορους λόγους, έτσι. Καταρχάς, είμαστε μια χώρα με μεγάλη θεατρική ιστορία, έτσι, και παράδοση. Έχουμε πολλές δραματικές σχολές, βγαίνουν κάθε χρόνο πάρα πολλοί έτσι, νέοι ηθοποιοί που διεκδικούν ο καθένας το δικό του χώρο, τέλος πάντων, στην θεατρική πιάτσα που λέμε. Και επίσης κάποιοι από αυτούς γίνονται και σκηνοθέτες. Στην ουσία θα έλεγα ότι υπάρχει μία έκρηξη από την κρίση και μετά. Αυτό ήταν ένα από τα θετικά, θα έλεγα, της κρίσης, καθώς επλήγησαν έτσι, οι μεγάλες παραγωγές που συγκέντρωναν έτσι, περισσότερο χρήμα
και περισσότερους ανθρώπους, έτσι. Και κατά κάποιο τρόπο υπήρξε μια αποκέντρωση, πολλές μικρές ομάδες νέων ανθρώπων προσπαθούσαν να κάνουν και αυτοί κάτι στο χώρο. Μμμ. Από την άλλη, βέβαια, παιδιά, υπάρχει και οικονομική πραγματικότητα όσον αφορά και τις θεατρικές παραστάσεις. Για παράδειγμα, αρκετές παραστάσεις παίζονται μόνο για λίγες εβδομάδες έως και λίγες μέρες. Αρκετές φορές υπάρχουν παραστάσεις οι οποίες λόγω της έλλειψης budget συνήθως στηρίζονται απλά και μόνο στον ενθουσιασμό των συντελεστών, ηθοποιών, σκηνοθετών, συγγραφέων, τα πάντα. Και υπάρχουν και κάποιες παραστάσεις, εντάξει, μπορεί να ακουστεί λίγο κακό αυτό που θα πω τώρα, υπάρχουν και κάποιες παραστάσεις που δυσκολεύονται να προσελκύσουν κοινό, είτε, εντάξει, αυτό δεν είναι τόσο κακό λόγω της έλλειψης budget, οπότε δεν μπορούν να διαφημίσουν, δεν μπορούν να κάνουν διάφορα πράγματα για να προσελκύσουν κοινό, είτε επειδή και πάλι λόγω της έλλειψης budget γίνονται πολύ, να μην πω κακές και ακουστεί βαρύς όρος, γίνονται πολύ έτσι βιαστικές παραγωγές, στο πούμε. Πρόχειρες. Ναι, πρόχειρες. Ναι, είναι αυτό που έτσι θα πούμε, μήπως γίνονται τελικά για να γίνουν. Και το πρόβλημα, ας πούμε, που αντιμετωπίζουν οι περισσότερες θεατρικές παραστάσεις δεν είναι ότι έχουμε έλλειψη θεάτρων, ηθοποιών κτλ. Αλλά μήπως τελικά, όπως διαπιστώνουμε, έχουμε έλλειψη θεατρικού κοινού, έλλειψη θεατών. Νομίζω ότι κοινό υπάρχει και ειδικά μετά τον κορονοϊό. Ο ένας ήθελε να σμίξει με τον άλλον από τότε που οι άνθρωποι βγήκαν από τα σπίτια, έτσι, ήθελαν να δουν ένα ζωντανό θέαμα, αυτή τη μοναδική εμπειρία που προσφέρει το θέατρο. Απ' την άλλη, βέβαια, είναι αυτό που είπαμε και πριν, για μια μικρή παραγωγή, μια ομάδα νέων ανθρώπων είναι πολύ δύσκολο να διαφημιστεί, να προβάλλει το έργο της, αν σκεφτούμε ότι χρηματοδοτεί η ίδια η ομάδα τα πάντα, έτσι, ξεκινώντας φυσικά από τη πληρωμή του θεάτρου. Ένα μέσο θέατρο, μια μέση θεατρική σκηνή, θα λέγαμε ότι κοστίζει γύρω στις 150 ευρώ τη βραδιά. Αν σκεφτούμε μόνο αυτό, υπάρχουν και πολλά άλλα έξοδα βέβαια, έτσι, λειτουργικά κόστη, λογιστικά κόστη και μέσα σε αυτά βέβαια και η προβολή. Οπότε Βέβαια, ναι. τα πράγματα παιδιά, είναι βέβαια θα μπορούσαμε να πούμε, παιδιά, ότι και από μία άποψη αυτή η πληθώρα παραστάσεων, όπως και η πληθώρα συναυλιών, η πληθώρα βιβλίων που εκδίδονται κτλ., είναι κατά κάποιο τρόπο και μία ένδειξη υγείας. Δηλαδή, όσο περισσότερες παραστάσεις βγαίνουν, όσο περισσότεροι άνθρωποι δημιουργούν, τόσο περισσότερο ζωντανεύει, κινείται ο πολιτισμός. Ναι, νομίζω, Δημήτρη, ότι τουλάχιστον ένας από τους δύο καλεσμένους μας θα το επιβεβαιώσουν αυτό που λες, ότι δηλαδή οι περισσότερες θεατρικές παραστάσεις κάνουν καλό, να το πούμε έτσι με απλά λόγια, στον πολιτισμό. Από την άλλη, βέβαια, η αντίθετη άποψη λέει ότι μέσα σε αυτή την υπερπροσφορά η ποιότητα των θεατρικών παραστάσεων μειώνονται. Δηλαδή ότι πολλές αξιόλογες παραστάσεις μέσα σε όλον αυτόν την υπερπληθώρα των παραγωγών χάνονται, ότι γίνονται, ας πούμε, για να γίνουν διεκπερωτικά. Ναι, και αυτό ισχύει και για άλλους χώρους. Χαρακτηριστικό παράδειγμα, τα βιβλία. Έτσι, αν σκεφτούμε ότι κάθε χρόνο παράγονται περίπου 10.000 βιβλία στην Ελλάδα, βάσει των μετρήσεων του ISBN. Οπότε το θέμα σε κάθε περίπτωση είναι αν η κάθε παράσταση βρίσκει το κοινό που της αξίζει, που της ταιριάζει. Οπότε, μετά από όλα αυτά, νομίζω ότι επιστρέφουμε και πάλι στο αρχικό μας ερώτημα. Καταρχάς, μήπως παράγουμε περισσότερο θέατρο από όσο καταναλώνουμε? Το
ακόμα σημαντικότερο θα έλεγα, περισσότερο θέατρο σημαίνει τελικά περισσότερος πολιτισμός. Ας δούμε τι έχουν να μας απαντήσουν σε αυτό οι δύο καλεσμένοι μας, ο Γιάννης και ο Μάνος. Πριν από αυτό όμως, να ζητήσω και πάλι από τους ανθρώπους που μας βλέπουν, αν θέλουν να μας γράψουν στα σχόλια ποια είναι η άποψή τους για αυτά τα δύο ερωτήματα και αν θέλουν και ποια παράσταση από αυτές που παίχτηκαν κατά τη διάρκεια της χρονιάς τους κέντρισε περισσότερο το ενδιαφέρον, ποια απόλαυσαν περισσότερο, ηθοποιούς, σκηνικά, το οτιδήποτε. Και πάμε στις συνεντεύξεις μας. Και τώρα ας περάσουμε στον πρώτο μας καλεσμένο, τον ταλαντούχο νέο ηθοποιό Γιάννη Χαλιώτη. Γιάννη, καλώς όρισες. Καλησπέρα σας. Καλώς σε βρήκαμε λοιπόν. Θα θέλαμε να μας πεις λίγα λόγια για σένα πρώτα, σε μια σύντομη γνωριμία σου με το κοινό. Πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με την υποκριτική? Εντάξει, θα πω το κλασικό κλισέ, ότι όντως από μικρός ένιωθα μία έλξη στις ιστορίες γενικά. Δηλαδή πάντα μου άρεσε κάτι που είχε αρχή, μέση, τέλος, και μια πορεία, μια εξέλιξη δηλαδή. Και ξεκίνησα ερασιτεχνικά όταν ήμουν στα Γιάννα στην Καλών Τεχνών, και μέσω της Καλών Τεχνών πάλι μ' αρέσουν τα κόμιξ, πάλι με ιστορίες ασχολούμαι. Και ξεκίνησα ερασιτεχνικά και θέατρο. Μετά, όταν τέλειωσα τη σχολή, μπήκα στην δραματική του Γιώργου του Αρμένη, το Νέο Ελληνικό Θέατρο, το 2015. Μετά αποφοίτησα και μετά ξεκίνησε η πάλι για στον επαγγελματικό στίβο. Γιάννη, καταρχάς να σου πω ότι έχεις σπουδάσει στην ομορφότερη πόλη της Ελλάδας, την πόλη στην οποία μάλλον και εγώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή, τα λατρεμένα Γιάννενα. Πολύ ωραία. Ναι, όχι επειδή είμαι από εδώ, αλλά ναι, είναι πάρα πολύ ωραίο. Θέλω να σε ρωτήσω έτσι λίγο για να σε γνωρίσουμε και ακόμα περισσότερο. Ποιους Έλληνες ξένους ηθοποιούς θα έλεγες ότι θαυμάζεις, ποιοι σου αρέσουν περισσότερο, ποιους προτιμάς να βλέπεις, ας πούμε? Μπορώ να πάρω από όλο το φάσμα, δηλαδή... Ναι, οποιονδήποτε. Οι δύο αγαπημένοι μου που με εμπνέουν πολύ και έχουν και κάποιες ομοιότητες, ο ένας έχει γράψει στο DNA μου από μικρός, ο Θανάσης ο Βέγκος, και ο άλλος είναι ο Ρόμπιν Ουίλιαμς. Είναι δύο ηθοποιοί, δύο άνθρωποι, δύο κομικοί, οι οποίοι όταν παίζανε δράμα σου κάναν την καρδιά περιβόλη. Δηλαδή και στους δύο η κωμωδία ερχόταν ως απάντηση στον προσωπικό τους πόνο. Στον Βέγκο, για όλα αυτά τα δύσκολα χρόνια που είχε ζήσει, την ανέχεια, την πείνα, τις δυσκολίες. Στον Ρόμπιν Ουίλιαμς ήταν πιο ψυχολογικό. Είχε ψυχολογικά τραύματα. Και αυτή η μίξια, αυτός ο μυστικισμός, αυτή η εναλλαγή από το δραματικό στο κωμικό, για μένα είναι ό,τι πιο και σπάνιο και... Δηλαδή τα έχει όλα μέσα. Και τα όμορφα, και τα δύσκολα, και το φως, και το σκοτάδι. Όπως λένε και για τον Τσέχοφ, γιατί γι' αυτό και ο Τσέχοφ είναι σαν συγγραφέας διαχρονικός. Εκεί που πάει να σκάσει ένα δάκρυ, σκάει ένα χαμόγελο. Αυτό πάντα με έκανε να νιώθω έτσι. Ναι. Η απάντησή σου μου δίνει μια ωραία πάσα για μια ακόμα ερώτηση. Θα έλεγες ότι σε εκφράζει περισσότερο η κωμωδία ή το δράμα? Το δράμα μέσα από την κωμωδία. Γιατί η κωμωδία έχει μέσα της το δράμα. Είναι ένα δράμα που δεν αντέχει τον εαυτό του άλλου και πάει να το ελαφρύνει κάπως. Θα έλεγες... Θες να ρωτήσεις κάτι, Δημήτρη, πάνω σε αυτό? Όχι, θα το πήγαινα λίγο αλλού. Οπότε, άμα έχεις κάτι σχετικό με αυτό που είπε ο Βαγγέλης, συνέχισε εσύ. Ναι. Ήθελα έτσι να τον ρωτήσω, μιας και είμαστε εκτός κειμένου, και να πάρω πάτημα από αυτό που είπε, ας πούμε, ότι περιέχει μέσα της η κωμωδία το δράμα.
Γιατί, δηλαδή, γιατί οι περισσότεροι οι σπουδαίοι, ας πούμε, κομικοί, πώς θα το εξηγούσε ότι είναι βασανισμένες ψυχές ο Γιάννης, ας πούμε. Και είναι αυτό έτσι μια προϋπόθεση για να είναι καλοί κομικοί, να έχουν περάσει έντονες δραματικές καταστάσεις, ας πούμε. Μπορεί και όχι, αλλά από την εμπειρία μου και την προσωπική και βλέποντας και με αυτά τα δύο δυνατά παραδείγματα που είπαμε πριν, είναι κομμάτι του να είσαι άνθρωπος, δηλαδή που λένε και American, it's part of being human, ότι it's the human condition, είναι η ανθρώπινη κατάσταση, ότι θα σου συμβούν πολλά και το χιούμορ είναι μια ασπίδα και ένα βάλσαμο. Οπότε είναι και φυσιολογικό να συμβαίνει. Τέλεια. Γιάννη, τώρα θα σε πάω σε μια ερώτηση η οποία είναι λίγο δύσκολη, θα έλεγα, για κάθε καλλιτέχνη, όχι μόνο για έναν ηθοποιό. Και αφορά την κριτική που δεχόμαστε, είτε το θέλουμε είτε όχι. Και θέλω να σε ρωτήσω, εσύ προσωπικά, πώς αντιδράς σε μια καλή ή σε μια κακή κριτική? Εντάξει, μια καλή κριτική είναι μια καλή κριτική, αλλά κοιτάω να είμαι ταπεινός και να σημειώνω στο μυαλό μου τι μου είπανε για να ξέρω τι λειτουργεί, έτσι, και τι περνάει κάτω και τι είναι καλό. Τώρα η αρνητική κριτική εξαρτάται λίγο από πού προέρχεται. Αν κάποιος μου πει κάτι το οποίο καταλαβαίνω ότι το λέει για να πει την εξυπνάδα του, για να κάνει το κομμάτι του, εντάξει, δεν με ενδιαφέρει. Θα του πω κι εγώ μια εξυπνάδα και καλή νύχτα σας. Τώρα, αν κάποιος μου κάνει μια κριτική γιατί όντως θέλει να με βοηθήσει και το καταλαβαίνω αυτό, τότε ναι, ανοίγω τις κεραίες και καταγράφω, ακόμα κι αν είναι... Ας πούμε, τώρα πριν κάποιους μήνες, η δασκάλα που έχω στο Σωματικό Θέατρο και στο Μπούτο, που ασχολούμαι με το Μπούτο, το οποίο είναι ιαπωνικό σωματικό θέατρο, μου έκανε μια κριτική αρκετά σκληρή, θα έλεγα, και αρκετά ειλικρινή, αλλά επειδή την έκανε με πολύ αγάπη και επειδή όντως θέλει να με βοηθήσει να εξελιχθώ και όντως έπρεπε να μου την κάνει, τότε ναι, είναι εντελώς αποδεκτή. Ήθελα να σε ρωτήσω κάτι που συνδέεται βέβαια και με την κριτική και κυρίως με βάση αυτά που είπες πριν για την πορεία σου όλα αυτά τα χρόνια που ουσιαστικά παλεύεις κι εσύ έτσι, σε αυτό το χώρο της υποκριτικής. Αν έχεις κάποιες συμβουλές σε ένα νέο ηθοποιό που μόλις, ας πούμε, αποφυτά από μια δραματική σχολή να δώσεις. Από μόλις έχει αποφυτίσει, Ναι. Να έχει κουράγιο, να έχει υπομονή, να διεκδικεί τα δικαιώματά του, γιατί πολλές φορές και σε άλλα παιδιά το έχω δει και στον εαυτό μου κυρίως το έχω δει, ειδικά τα πιο πρώτα χρόνια και ακόμα κιόλας, μερικές φορές λέω Γιάννη δεν είσαι φτασμένος, έχεις ακόμα ψωμιά να φας, δηλαδή κάνε και λίγο σκόντο, ας σε ρίξουνε και λίγο για να έχεις δουλειά, αλλά δεν είναι σωστό αυτό. Πρέπει να... Γιατί, εντάξει, καλή τέχνη, αλλά όταν είναι και δουλειά. Και πρέπει να... Βιοποριστείς. Ναι, να βιοποριστώ και να... Και να εκφραστείς. Ως εργαζόμενος έχεις και δικαιώματα, εκτός από υποχρεώσεις. Οπότε, όταν αυτά παραμερίζονται, πρέπει να στυλώσεις τα πόδια και να πεις όχι, είμαι εδώ. Είτε μέσω του ΣΕΗ, είτε μέσω των συναδέλφων, είτε μέσω και των δύο. Θα τα άλλα νεκούρα. Και αυτό γίνεται μόνο με εμπειρία, ότι να λες λίγα και να ακούς πολλά. Μου το είχε πει μια κοπέλα έτσι πολύ, που δεν ήξερα καν. Όταν της είχα πει ότι είμαι σε δραματική σχολή, μου λέει να ακούς πολύ, να μιλάς λίγο.
στην αρχή βοηθάει αυτό και αυτό που λένε και οι Αμερικάνοι, να read the room, να έχεις λίγο μύτη, να κρίνεις λίγο, να βλέπεις αυτός τώρα είναι απατεωνίσκος, θα με πληρώσει, αυτός μήπως μου λέει παπάντζατος ότι πάμε για παραστασάρα και θα γίνει και τελικά θα καταλήξουμε σπίτια μας. Να γνωρίσεις Δηλαδή, τη θεατρική ναι, πιάτσα. αυτό ακριβώς. Ωραία. Θα ολοκληρώσουμε έτσι με 2 ερωτήσεις, μία γενικότερο ενδιαφέροντος και μία πιο προσωπική. Η πρώτη είναι ότι, όπως γνωρίζουμε όλοι, υπάρχει και στη χώρα μας μια υπερπληθώρα θεατρικών παραστάσεων. Διάβασα πρόσφατα ότι ανεβαίνουν περίπου 1.500 παραστάσεις το χρόνο. Η μεγάλη πλειοψηφία, η τεράστια πλειοψηφία αυτών βέβαια στην Αθήνα. Πώς το βλέπεις αυτό? Είναι κάτι που έχει περισσότερα θετικά ή αρνητικά? Παράγει τελικά περισσότερο πολιτισμό ή δημιουργεί περισσότερα προβλήματα, θα λέγαμε, ειδικότερα στις νέες ομάδες? Και να σου πούμε εδώ ότι επειδή, Γιάννη, αυτό ουσιαστικά είναι και το κύριο ερώτημα της απόψινής μας εκπομπής, δηλαδή με αυτό ασχοληθήκαμε, είναι ο άξονας μας, δηλαδή παράγουμε περισσότερο θέατρο από όσο καταναλώνουμε, μπορείς να είσαι όσο αναλυτικός θέλεις, έτσι εννοείται. Οκ. Τώρα δεν ξέρω κατά πόσο μπορώ και να αναλύσω κιόλας. Θα πω το εξής, ότι όταν ανοίγει μια βεντάλια και μπαίνει μέσα πολλοί κόσμος, πολύ πράγμα, το καλό είναι ότι θα βρουν πάτημα και ταλαντούχοι άνθρωποι και άνθρωποι που αξίζουν, που υπό άλλες συνθήκες δεν θα το βρίσκανε. Όπως συμβαίνει και με το διαδίκτυο, ας πούμε, που είναι οι πάντες. Αλλά ακριβώς όταν έρχονται πολλοί, θα έρθουν και κάποιοι που θέλουν να κάνουν το ψώνιο τους, κάποιοι που είναι απατεωνίσχοι και είναι κουτοπώνηροι, θα έρθουν και άνθρωποι που δεν έχουν γνώσεις και νομίζουν ότι έχουν γνώσεις. Δηλαδή, επειδή δεν τα έχω δει και όλα, αλλά έχω δει τόσα όσα για να έχω δει και πολύ ταλαντούχους ερασιτέχνες και επαγγελματίες οι οποίοι τα κάνουν διεκπεραιωτικά, και έχω δει και ερασιτέχνες οι οποίοι δεν έχουν ιδέα και νομίζουν ότι έχουν την ιδέα για τον εαυτό τους. Έχω δει διάφορες περιπτώσεις. Τώρα, το άλλο θέμα, επίσης, ως θεατής, καλό είναι να έχεις επιλογές, αλλά όταν έχεις τόσες επιλογές, καταλήγεις να μην ξέρεις, να χάνεσαι στην τόση πληροφορία. Δηλαδή, τι να πρωτοδιαλέξω, που βέβαια αυτό είναι και λίγο στον καθένα, ότι ξέρεις τι, εγώ θα διαλέξω, είναι πάρα πολλές παραστάσεις, θα πάω σε 2-3 φίλους μου, θα πάω και σε κάποιες παραστάσεις που ξέρω από στόμα σε στόμα ότι αξίζουν, και από εκεί και πέρα, εντάξει, δεν με ενδιαφέρει, δεν θα πηγαίνω, δεν θα κάτσω να τις δω και όλες. Είναι και προς το θέμα προσωπικού κριτηρίου αυτό. Αλλά για μένα το ρεζουμέ είναι ότι αυτό που έχω συνήθως στο μυαλό μου είναι ότι η ποσότητα τις περισσότερες φορές είναι εχθρός της ποιότητας. Δηλαδή, όσο πιο πολύ ποσότητα υπάρχει, όσο πιο πολύ υλικό, όσο πιο πολύ content, που λένε και οι influencers, τόσο σαν να μειώνεται η ποιότητα. Δηλαδή, υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Ωραία. Και τέλος, θέλουμε να μας πεις τις προσωπικές σου δράσεις, πού συμμετέχεις, σε ποια παράσταση συμμετέχεις αυτή την περίοδο και τι θα κάνεις έτσι στο άμεσο μέλλον. Τώρα ηρεμούμε για το καλοκαίρι. Από Σεπτέμβριο θα συνεχιστεί μια παράσταση που κάναμε με την ομάδα του Στέλιου του Καλαθά, την ομάδα Συναίσθημα, η Άρτια Κομμωδία, την οποία την παρουσιάσαμε για 2 παραστάσεις τώρα μέσα Ιουνίου κάτω από τη Γέφυρα, στο θέατρο. Και θα κάνει μια μικρή περιοδία στην Αθήνα, σε κάποια θέατρα, στο Πέραμα, στη Νέα Σμύρνη και σε κάποια ακόμα. Πιθανόν να παίξει και σε ένα θέατρο κάποια δευτερότριτα, αλλά αυτό μένει να φανεί, θα ανακοινωθεί. Και
Το άλλο που ετοιμάζεται είναι ότι θα συνεχιστεί πάλι μια παράσταση χωροθεάτρου Μπούτο, που είναι με την ομάδα Quantum Body της Βίκης Φίλιππα, την οποία το Μάρτιο έκανε 4 παραστάσεις στο θέατρο Μπρέχτ και θα συνεχίσει από Νοέμβριο. Ελπίζουμε να μας προσκαλέσεις. Εμείς θα θέλαμε πολύ να σε δούμε και on stage. Εγώ τον έχω δει, πιστοποιώ ότι είναι καλός, το βεβαιώνω. Ωραία. Και Πρέπει να κρίνουμε κι εμείς όμως, Ναι. Καλήμονα. Γιάννη, ό,τι καλύτερο. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για την απόψινή σου, Γιάννη, παρουσία εδώ και για την τιμή που μας έκανες και να σου ευχηθούμε με τη σειρά μας ένα όμορφο καλοκαίρι. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Επίσης, καλό καλοκαίρι. Βαγγέλη, θα τα πούμε, δεν χανόμαστε. Θα τα πούμε εμείς, θα τα πούμε. Καλό καλοκαίρι, Γιάννη, και πάντα δημιουργικός. Ευχαριστώ πάρα πολύ επίσης. Να είστε καλά. Καλή εκπομπή. Καλά. Γεια σου. Μετά λοιπόν από τη συνέντευξη με τον Γιάννη Χαλιώτη, περνάμε σε ένα νέο θεατρικό συγγραφέα, τον Μάνο Κουνουγάκη. Μάνο, καλησπέρα. Σε ευχαριστούμε που είσαι εδώ μαζί μας. Θα θέλαμε αρχικά να μας πεις κάποια λόγια για σένα. Τι σε οδήγησε στη θεατρική συγγραφή? Καλησπέρα, παιδιά. Πολλά μπράβο για αυτό που κάνετε. Είναι μεγάλη μου χαρά που είμαι και εγώ μαζί σήμερα και θα συζητήσουμε για το θέατρο και τη θεατρική γραφή. Εγώ είμαι περίπου εδώ και 10 χρόνια θεατρικός συγγραφέας. Αυτό που με οδήγησε στη θεατρική γραφή νομίζω είναι οι σπουδές μου. Καθώς μεγάλωνα στην Κρήτη, δεν είχα τόσες πολλά ερεθίσματα, αλλά καθώς σπούδασα αγγλική φιλολογία στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, εντρήφησα πολύ στους Αμερικανούς και Άγγλους θεατρικούς συγγραφείς και είδα ένα είδος που με ενδιέφερε πάρα πολύ. Τώρα για ποιο λόγο δεν ξέρω. Ίσως φαντάζομαι ότι είχα μια πολύ μεγάλη κλίση στο διάλογο και το πόσο όλη η δράση μας από το διάλογο είχε προωθηθεί σε ένα έργο μου με τρίγκαρε πάλι. Αγάπησα θεατρικά κείμενα όπως το Λεωφορείο Πόθος, ο Θάνατος του Εμποράκου, το Πένθος ταιριάζει στην Ηλέκτρα. Και όλο αυτό με έκανε να θέλω να εστιάσω και συγγραφικά σε αυτό. Εγώ είχα αρχίσει με την ποίηση, με πεζό και με άλλα είδη. Όμως είδα στο θέατρο ότι υπάρχει κάτι το οποίο πραγματικά μου δίνει χώρο να εκφραστώ όπως εγώ θέλω. Και επίσης βρέθηκαν και άνθρωποι οι οποίοι πίστεψαν πολύ στη γραφή μου και με οδήγησαν να εστιάσω σε αυτό. Όπως για παράδειγμα ο Θανάσης Τριαρίδης, ο οποίος όταν με πρωτογνώρισε, με ενθάρρυνε πάρα πολύ να εστιάσω σε αυτό το είδος. Και όπως ξέρετε, τα καλά λόγια πολλές φορές βοηθάνε κάποιον να δουλέψει περισσότερο. Και έτσι έφτασα εδώ το να συνεχίζω να γράφω, να διδάσκω νέους ανθρώπους να γράφουν κείμενα, να στηρίζω θεατρικούς συγγραφείς μέσα από πλατφόρμες κτλ. Είσαι στο θέατρο Πορεία, έτσι, του Δημήτρη Τάρδου. Είμαστε στην Σχολή Πυραιός Θεατρικής Γραφής, η οποία ήταν κάποτε στο θέατρο Πορεία. Φέτος συνεργαζόμαστε με την ΚΑΠΑ Εκδοτική και με το Θέατρο Τέχνης Καρολοσκού. Ωραία. Τέλεια. Μάνο, έτσι, συνεχίζοντας λίγο τις πιο γενικές ερωτήσεις για να σε γνωρίσουμε και λίγο καλύτερα, θέλω να σου υποβάλω την εξής ερώτηση, αν και μας έδωσες ένα μικρό στοιχείο στην εισαγωγή σου. Θέλω να σε ρωτήσω ποιοι Έλληνες ή ξένοι θεατρικοί συγγραφείς σε επηρέασαν περισσότερο στον τρόπο που γράφεις, στον τρόπο σκέψης σου, γενικότερα στο έργο σου. Είναι μια ερώτηση που δεν μπορώ να απαντήσω πλήρως, επειδή διαβάζω πάρα πολύ. Θεωρώ ότι κάθε συγγραφέας πρέπει να διαβάζει συνέχεια. Άμα δεν διαβάζεις, δεν μπορείς να γράψεις. Έτσι, ένας θεατρικός συγγραφέας πρέπει να διαβάσει θεατρικούς συγγραφείς συνέχεια. Και αυτό προσπαθώ να πω και στους μαθητές μου πολύ συχνά στο θέατρο, ότι πρέπει να διαβάζουν. Δεν γίνεται να γράψουν θεατρικά κείμενα και να έχουν άγνοια 100 καλών θεατρικών κειμένων. Οπότε θεωρώ ότι ο κάθε συγγραφέας που έχω διαβάσει με έχει επηρεάσει σε μεγάλο ή μικρό βαθμό, κυρίως υποσυνείδητα. Δεν μπορώ να πω δηλαδή ότι ζήλεψα τη γραφή κάποιου και έγραψα πανομοιότυπα. Σίγουρα έχω ζηλέψει θεματικές. Έχω χρησιμοποιήσει θεματικές που έχω δει πολύ πιθανώς, τη γλώσσα κάποιου. Από κάθε συγγραφέα, ξέρετε, παίρνει κάτι διαφορετικό. Μπορεί να πάρετε και να το χρησιμοποιήσετε μετά από κάποιο διάστημα στη γραφή σας. Κυρίως ασυνείδητα, νομίζω, γίνεται αυτό. Είτε είναι θεματική, είτε είναι η γλώσσα, είτε είναι ο τρόπος που προωθεί τις συγκρούσεις, που προωθεί τις μετατοπίσεις των χαρακτήρων, το τέλος. Είναι μια ολόκληρη θεωρία και διαδικασία όλο αυτό. Οπότε ένας άνθρωπος ο οποίος εστιάζει πολύ σε αυτό, νομίζω, βρίσκει πράγματα κάθε φορά. Τώρα, αν θέλετε να σας πω ονόματα, σας πω αυτούς που νομίζω πιο πολύ, οι οποίοι με έκαναν να αγαπήσω το θέατρο, που τους ανέφερα και πριν. Είναι οι Αμερικανοί συγγραφείς του ρεαλισμού. Τένεσι Βίλιαμς, ο Άρθουρ Μίλλερ.
και οι παρόμοιους, τους μιλάμε πάρα πολλά, να τους κουράσουμε τον κόσμο. Ωραία. Και τώρα μια ερώτηση ανάλογη με αυτή που κάναμε στο Γιάννη. Θεωρείς ότι σε εκφράζει περισσότερο το κωμικό ή το δραματικό στοιχείο, ή μια μίξη αυτών? Λοιπόν, για να απαντήσω αρχικά στην ερώτηση, νομίζω το δραματικό. Ωστόσο, θεωρώ ότι η κωμωδία είναι το πιο δύσκολο είδος, καθώς πρέπει να μην στηρίζεται απλά σε έναν απλό καλό διάλογο, μια τάκα που προκαλεί γέλιο, αλλά να έχει καταστάσεις και να έχει και πολλά νοήματα. Οι παπαγιές στην Αγγλία λέγανε ότι είναι ένα πολύ πολιτικό είδος και κριτική πολιτική ασκούσε μέσα από την κωμωδία. Νομίζω ότι πρέπει μια καλή κωμωδία να έχει μέσα δραματικά στοιχεία και ένα καλό δράμα επίσης να έχει μέσα κωμικά στοιχεία. Όταν μπορέσει να εντάξει πινελιές από αυτά τα είδη στο έτερο είδος, εκεί νομίζω ότι μπορεί να γίνει μια πολύ καλή μίξη. Δηλαδή, ακόμα και ένα δραματικό έργο πρέπει να έχει κάποια κωμικά στοιχεία σε κάποιες στιγμές του. Και αντιστοίχως να υπάρχει δραματικό στοιχείο σε μια κωμωδία. Πάντως, για μένα, έχω γράψει μόνο δραματικά έργα. Είναι το είδος το οποίο με εκφράζει περισσότερο. Αυτό που και ο ίδιος, σαν αναγνώστης και σαν θεατής, από μικρός έβλεπα και με τρίγκαρε. Και πάνω σε αυτό σκεφτόμουν θεματικές, την έννοια του ανθρώπου κτλ. Οπότε σε αυτό επιμένω. Αλλά σίγουρα νομίζω θα είναι μια μεγάλη πρόκληση κάποια στιγμή στη συγγραφική μου πορεία να δοκιμάσω και μια κωμωδία. Καταρχάς, η επόμενη ερώτηση βασικά έχει να κάνει με τη συγγραφή ενός θεατρικού έργου, γιατί είμαστε και οι τρεις συγγραφείς εδώ, και ο Βαγγέλης και εγώ και ο Δημήτρης, έχουμε γράψει βιβλία λογοτεχνικά, μυθιστορήματα, και βρίσκουμε έτσι πολλά κοινά σημεία και ενδιαφέροντα σε σχέση με όσα μας είπες νωρίτερα για τις επιρροές που πρέπει να έχει ένας καλλιτέχνης και δημιουργός έργων για να φτιάξει το δικό του. Και θέλω να μας πεις, την έκανα αυτή την ερώτηση και στον Γιάννη λίγο νωρίτερα, αν έχεις κάποιες συμβουλές να δώσεις σε έναν νέο, ας πούμε, θεατρικό συγγραφέα, ο οποίος τώρα πάει να γράψει το πρώτο του έργο. Τώρα, ας πούμε, έχει κάποιες ιδέες και θέλει να τις βάλει στη σειρά για να ξεκινήσει να γράφει ένα θεατρικό έργο. Ωραία. Όπως είπα και πριν, το νούμερο είναι να διαβάζεις θεατρικά έργα. Όχι απλά να βλέπεις θέατρο, να παίρνεις το βιβλίο και να τα διαβάζεις. Μέσα από αυτό υπάρχει μια ολόκληρη διαδικασία μάθησης που γίνεται. Από εκεί και πέρα είναι πολύ σημαντικό, νομίζω, να εστιάσεις στα επιμέρους θεωρητικά στοιχεία της θεατρικής γραφής, από την κατασκευή χαρακτήρων μέχρι τις συγκρούσεις, μετατοπίσεις και το λόγο. Ο λόγος είναι κάτι πολύ σημαντικό και συχνά το αγνοούμε στα θεατρικά κείμενα. Θα πρέπει να κάνουμε κάθε χαρακτήρα να ακούγεται διαφορετικά, να έχει τη δική του φωνή. Θα τον συμβούλευα να εστιάσει πολύ στις θεματικές του. Η θεματική είναι το Α και το Ω σε οποιοδήποτε λογοτεχνικό κείμενο. Και καλό είναι να υπάρχουν και πολλαπλές θεματικές σε ένα έργο, νομίζω. Δηλαδή, μια βασική θεματική και μετά κάποιες υποθεματικές, οι οποίες θα ανοίγουν νέους δρόμους σε αυτό που θέλει να ερμηνεύσει το κείμενο. Και από εκεί και πέρα να δουλέψει όσο περισσότερο πολύ. Θέλει επιμέλεια το θεατρικό κείμενο. Δεν γράφουμε ένα έργο και τελείωσε. Θέλει μετά που θα κάνουμε την πρώτη μας γραφή να επανέλθουμε σε αυτό, να το δούμε ξανά και ξανά, σαν μάστορες, σαν γλύπτες, οι οποίοι θα πιάσουμε ξανά κάθε λεπτομέρεια του έργου να το δούμε. Είναι μια διαδικασία που θα θέλει μήνες. Δεν γίνεται τη μια μέρα στην άλλη. Από εκεί και πέρα, το σημαντικό, όπως μου λέει και εμένα ο δάσκαλος μου Θανάσης Τερέτης, ήταν να υπάρχει υπομονή, επιμονή και συνέχεια της δουλειάς. Να ξέρουν όλοι ότι δεν είναι ένας χώρος εύκολος. Δεν σε παίρνουν τηλέφωνο μόλις τελειώσει ένα έργο, έλα θέλω να το ανεβάσω. Μπορεί να περάσουν μήνες, ακόμα και πολλά χρόνια σιωπής. Αυτό που έχουμε πια καταλήξει είναι ότι πρέπει ο θεατρικός συγγραφέας να γίνει και κάπως manager του εαυτού του, δηλαδή να προσπαθήσει να προωθήσει τα κείμενά του, να τα στείλει, να βρει διεξόδους, να συνεργαστεί με νέες ομάδες. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Νομίζω ότι υπάρχουν τόσα νέα παιδιά εκεί έξω με πάρα πολύ ταλέντο, τα οποία ψάχνουν κείμενα και διψάνε για κείμενα. Οπότε μια συνεργασία είναι πολύ σημαντική με αυτά τα παιδιά αυτά. Να πούμε σε αυτό το σημείο ότι έχεις φτιάξει και τη σελίδα Playground, έτσι, που φιλοξενεί μαζί με την Κατερίνα τη Λουκίδου, φιλοξενεί έργα νέων θεατρικών συγγραφών και κάποιων παλαιότερων. Ναι, είναι μια προσπάθεια που κάναμε με την Κατερίνα ώστε να δώσουμε χώρο σε συγγραφείς να βγάλουν τα έργα τους προς τα έξω, να μην μένουν στο σιρτάρι τους. Και έχουμε δει ότι υπάρχει μια πολύ καλή ανταπόκριση σε αυτό το εγχείρημα. Ήδη πολλά έργα που έχουν ανέβει στο Playground έχουν ήδη ανέβει στη σκηνή, είτε από ερασιτεχνικές είτε από επαγγελματικές ομάδες. Και χαιρόμαστε πολύ γι' αυτό. Είναι στην ουσία το που λέγαμε και πριν, ότι υπάρχει πολύ καλό ελληνικό κείμενο. Υπάρχει μια μεγάλη συζήτηση αυτές τις μέρες και παλαιότερα κατά πόσο υπάρχει καλό ελληνικό κείμενο. Εγώ, παιδιά που το ζω από μέσα,
να σας πω ότι έχουμε πολύ δυνατούς συγγραφείς, βγαίνουν πολύ καλά νέα κείμενα κάθε χρόνο και ίσως αυτό που μένει πια είναι να τα πιστέψει κάπως και η πολιτεία. Να πάψει πια, ξέρει ο συγγραφέας, να θεωρείται ο τελευταίος τροχός της αμάξης και να πάρει την πραγματική του αξία. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι αν υπάρξει και από την πολιτεία μια μερίμνα να επιχορηγηθούν νέα έργα, τα θέατρα, τα κρατικά, τα εθνικά, να παράγουν νέα θεατρικά έργα Ελλήνων συγγραφέων, να γίνει μια προσπάθεια προώθησης στο εξωτερικό με μεταφράσεις, θα δείτε κάτι πολύ δυνατό. Πάντως για μένα νομίζω ότι υπάρχει ένα πολύ υγιές και δυνατό κύτταρο αυτή τη στιγμή στην ελληνική πολιτιστική κοινότητα που αφορά τους νέους θεατρικούς Έλληνες συγγραφείς και τους θεατρικούς συγγραφείς γενικότερα. Μάνο, εγώ τώρα θα σε πάω σε κάτι που και οι τέσσερις το γνωρίζουμε και το βιώνουμε κάθε μέρα με τα έργα μας. Οποιοσδήποτε καλλιτέχνης βγάζει το έργο του προς τα έξω, προφανώς εκτίθεται, οπότε συνεπακόλουθα δέχεται και κριτική, είτε θετική είτε αρνητική. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω εσύ ως Μάνος πώς αντιμετωπίζεις αυτή την κριτική, κυρίως την αρνητική προφανώς. Εντάξει, θετική είναι μια θετική, οπότε πάμε παρακάτω. Η αρνητική όμως. Κοιτάξτε, το έχω σκεφτεί πολύ το θέμα και το έχω συζητήσει με τους σπουδαστές μου. Νομίζω ότι είναι σημαντικό ότι οποιοδήποτε αφιερέσει χρόνο να διαβάσει αυτό που έγραψες ή ακόμα και να δει αυτό που έγραψες, είναι ένα δώρο. Υπάρχουν τόσα πολλά κείμενα και έξω, τόσες πολλές παραστάσεις. Οπότε ότι κάποιος θα κάτσει και θα ασχοληθεί μαζί σου δεν είναι κάτι το οποίο είναι αυτονόητο. Και νομίζω συχνά βλέπουμε ότι ψάχνουμε αναγνώστες, ψάχνουμε θεατές κτλ. Οπότε, αρχικά να πούμε ότι είναι κάτι θετικό. Από εκεί και πέρα, νομίζω ότι και η θετική κριτική μπορεί να είναι παγίδα, γιατί κάποιος να θεωρήσει ότι είναι ο καλύτερος και δεν χρειάζεται πια να προσπαθεί και να βελτιωθεί. Εγώ πάντα τις θετικές κριτικές τις δέχομαι με μεγάλη χαρά, αλλά ως εκεί. Αρνητική κριτική πρέπει και να την πάρεις με πολύ ψυχραιμία. Νομίζω ότι αν δεις κάτι αρνητικό, θα σκεφτείς άλλος αυτός που το έχει γράψει έχει δίκιο. Αν έχει δίκιο, το αφομοιώνεις για τα επόμενα έργα σου. Αν είναι κάτι το οποίο δεν συμφωνείς, πάμε παρακάτω. Και πάμε στο κεντρικό ζήτημα του επεισοδίου που έχει να κάνει με την υπερπληθώρα και υπερπαραγωγή θεατρικών παραστάσεων. Όπως είπαμε και πριν, στην Αθήνα μόνο ανεβαίνουν περίπου 1.400 παραστάσεις κάθε χρόνο, τουλάχιστον τον τελευταίο χρόνο τόσες περίπου μετρήθηκαν. Ποια είναι τα θετικά και ποια είναι τα αρνητικά, κατά τη γνώμη σου, αυτού του φαινομένου? Είναι κάτι που βοηθά τους νέους θεατρικούς συγγραφείς και ειδικότερα τους νέους Έλληνες θεατρικούς συγγραφείς, θα πω εγώ? Ωραία, νομίζω ότι βοηθάει σίγουρα, γιατί δίνουν ευκαιρία να ανέβουν τα έργα τους. Κοιτάξτε, αυτή τη στιγμή βγαίνουν πάρα πολλά παιδιά από τις σχολές και όλα αυτά τα παιδιά πρέπει κάπου να ασχοληθούν, να δείξουν τη δουλειά τους. Ποιοι είμαστε εμείς να τους πούμε ότι δεν έχουν το δικαίωμα να βγάλουν τη δουλειά τους προς τα έξω, επειδή έχουν τώρα βγει από τις σχολές ή επειδή δεν είναι γνωστοί? Ίσα-ίσα για μένα νομίζω ότι είναι και πολύ ενεργό κύτταρο της πολιτιστικής κοινότητας και οι ομάδες, οι πολλές των ηθοποιών που ανεβάζουν έργα. Από εκεί και πέρα, αυτό που είναι σημαντικό να δούμε ότι όποιος αποφασίσει να ανεβάσει ένα έργο να το κάνει με όρους οι οποίοι θα προωθούν τη δουλειά του. Δηλαδή, να μην γίνουν αρπαχτές μόνο και μόνο για να βγουν κάποια χρήματα ή να πούμε ότι βγάλαμε ένα έργο προς τα έξω, αλλά να γίνει μια προσπάθεια με όσο καλύτερη καλλιτεχνική επιμέλεια γίνεται. Το μόνο αρνητικό που μπορώ να δώσω αυτό σίγουρα ότι μοιράζεται πολύ πίτα των εισιτηρίων. Όποιοι έχουν κάνει παραγωγή τα τελευταία χρόνια βλέπουν ότι λόγω των πάρα πολλών παραστάσεων οι παραγωγές δυσκολεύονται να ορθοποδήσουν, να βγάλουν τα χρήματά τους. Ακόμα και παραγωγές με δυνατούς ηθοποιούς μπορεί να μην πηγαίνουν τόσο καλά. Θα σου πω για τον εαυτό μου, για παράδειγμα, όταν έχω να πάω σε 30 παραστάσεις φίλων, μαθητών κτλ. Θα πάω σε αυτές, δεν έχω το χρόνο να πάω να δω όλες τις παραστάσεις που παίζουν. Ο χρόνος μας φέρεται, είναι πολύτιμος, δεν έχουμε τη δυνατότητα να πηγαίνουμε κάθε μέρα θέατρο, όσο έχουμε παιδιά, όσο έχουμε υποχρεώσεις, πρέπει να βιοποριστούμε. Και ειδικά στις μέρες μας που ο βιοπορισμός έχει γίνει κάτι πολύ δύσκολο και πρέπει να κάνουμε 1 και 2 δουλειές για να τα βγάλουμε πέρα. Όσο να είναι όλο αυτό, δυσκολεύει στο να υπάρξει άρθρο προσέλευση κοινού σε όλες αυτές τις πολλές παραστάσεις που γίνονται. Αν και νομίζω ότι στην Αθήνα το κοινό τιμάει και με το παραπάνω τις παραστάσεις. Οπότε γενικότερα, εγώ δεν το βλέπω αρνητικά αυτό που γίνεται. Νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ ωραίο. Απλά κατανοώ τους παραγωγούς, τους επαγγελματίες, οι οποίοι μπορεί να ζορίζονται με την κατάσταση την οικονομική. Από εκεί και πέρα όμως καλλιτεχνικά νομίζω ότι είναι κάτι που προωθεί. Από εκεί θα βγουν νέες φωνές, από εκεί θα βγουν
νέοι ηθοποιοί, θα δούμε νέους σκηνοθέτες και γενικότερα θα ανθίσει από αυτή τη βάση των πολλών παραστάσεων, των πολλών νέων παιδιών που προσπαθούν να βγάλουν το ιός προς τα έξω, θα ανθίσει και η νέα πολιτισμική παραγωγή του θεάτρου μας. Μέσα σε αυτή, Μάνο, ας πούμε, την πληθώρα που λέμε παραστάσεων, υπάρχει, ας πούμε, και η άλλη άποψη ότι κάπου μπορεί να χάνουμε, ας πούμε, ξέρεις, κάποιες πολύ ποιοτικές παραστάσεις σε σχέση με όλο αυτό το πλήθος που υπάρχει. Δεν μπορεί ο κόσμος να επικεντρωθεί στις λίγες και καλές που, ας πούμε, που θέλει να δει. Δεν μπορούν να βρουν θεατές ή τέλος πάντων να υπάρχει μια καλή αντιστοίχηση μεταξύ των επιθυμιών του θεατρικού κοινού και των παραστάσεων που υπάρχουν. Δεν υπάρχει σωστή ενημέρωση. Αυτή την άλλη πλευρά, δηλαδή, θεωρείς ότι είναι κάπως περισσότερο τονισμένη από την πρώτη, ας πούμε, που λέει ότι η πληθώρα των παραστάσεων, ο πλουραλισμός κάνει καλό, ας πούμε. Κοιτάξτε, και οι δύο πλευρές έχουν το δίκιο τους, τα θετικά τους και τα αρνητικά τους. Σίγουρα συμφωνώ ότι είναι δύσκολο πια να εντοπίσεις καλές παραστάσεις, αν και ακούγονται. Κάποιος που δεν είναι στον χώρο, που σίγουρα μπορεί να καταλάβει αν μια κριτική είναι πληρωμένη ή όχι, αν υπάρχει χειραγώγηση στους θεατές μέσα από ένα site που μπορεί να βάλει συγκεκριμένα πράγματα, μαθαίνει. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι πρέπει και εμείς σαν θεατές να προσπαθήσουμε να δουλέψουμε για το τι θα δούμε. Δηλαδή ότι να πάμε να ψαχτούμε, να δούμε ποια έργα μας αρέσουν, ποια έργα ταιριάζουν με αυτό που θέλουμε να δούμε, ποιοι ηθοποιοί είναι κοντά σε αυτό που θέλουμε να δούμε εμείς. Δηλαδή να γίνεται μια δημιουργική αναζήτηση των παραστάσεων που θα δούμε. Μην βλέπουμε απλά ένα όνομα, λέμε πάμε αυτό το όνομα. Βλέπω συχνά σε παραστάσεις να έρχεται ο κόσμος και να μην έχει ιδέα τι πάει να δει. Να ξέρει μόνο τον τίτλο, να ξέρει μόνο τον ηθοποιό. Αυτό, όπως και να έχει, μπορεί να τον οδηγήσει στο να δει κάτι που δεν του αρέσει. Οπότε σίγουρα νομίζω ότι χρειάζεται και μια δημιουργική ενασχόληση μέρους του θεατή. Αφού υπάρχουν οι επιλογές, να κάτσει να ψάξει. Είναι χρονοβόρο, υπάρχουν πάρα πολλές παραστάσεις. Όμως υπάρχουν πολλά site, υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που γράφουν για παραστάσεις, υπάρχουν πολλοί φίλοι που έχουν δει παραστάσεις. Εσείς νομίζω ότι η καλύτερη διαφήμιση είναι το στόμα σε στόμα πια στις μέρες μας στην Αθήνα. Πέρυσι που είχα την εμπειρία μιας παραγωγής, είδα ότι το στόμα σε στόμα δεν λειτουργήσε εξαιρετικά στον κόσμο και να γεμίζει το θέατρο. Ήταν μια παραγωγή που δεν έχει τα χρήματα να πληρώσει για πάρα πολλές συνεντεύξεις σε μεγάλα site ή για να πληρώσει στο να γίνουν διαφημίσεις. Και όμως, από εβδομάδα σε εβδομάδα, καθώς μαθαινόταν ότι είναι πολύ δυνατό το έργο και η παράσταση, το θέατρο γέμιζε. Οπότε νομίζω ότι και αυτό είναι ένας τρόπος για να ενημερωνόμαστε και λίγο να χτίσουμε τις δικές μας κριτικές σκέψεις για το τι πρέπει να δούμε. Ωραία. Και για να κλείσουμε, πες μας λίγα λόγια και για το προσωπικό σου έργο. Παίζεται κάποια παράστασή σου αυτή την περίοδο, θα παιχτεί σύντομα, να περιμένουμε από Σεπτέμβρη? Γίνονται πραγματάκια. Τώρα, αυτή τη στιγμή στην Κρήτη ανεβαίνουν οι θεές. Μια παράσταση που αφορά ένα σύνδεσμο οπαδών του Όφη, το οποίο μάλιστα γυναικών του Όφη, σύνδεσμος οπαδών γυναικών, το οποίο είχε μάλιστα ανέβει στα 100 χρόνια εκδηλώσεων για την δημιουργία της ομάδας. Ένα άλλο έργο, το Ασπαράχη, ανεβαίνει και αυτό στην Κρήτη αυτή την περίοδο, από το Θέατρο Κρήτης, και θα κάνει περιοδεία και στην Αθήνα. Και δύο νέα έργα που τώρα τελείωναν θα ανέβουν με το καλό την επόμενη χρονιά, μάλλον την νεαρινή σεζόν στην Αθήνα. Και φέτος τελείωσε το Φίλεμα, ένα έργο που ανέβηκε σε 5 παραγωγές. Πήγε πάρα πολύ καλά σαν θεατρικό έργο στην Αθήνα, στην Πάρο, στην Κρήτη, στην Αγγλία, σε διάφορα μέρη. Μου έδωσε και πολλά βραβεία, πήγε στο εξωτερικό. Τον Μάιο παίχτηκε στην Κοπενχάγη, για παράδειγμα. Οπότε μου έκανε ένα πολύ ωραίο κύκλο και μου έδωσε πάρα πολλές χαρές. Γενικότερα, ξέρετε, η ζωή του συγγραφέα είναι να γράφει και να πηγαίνει μετά να συνομιλεί με τον κόσμο στις παραστάσεις. Είναι κάτι πολύ κοινωνικό και πολύ ωραίο. Δεν είναι η μοναξιά ενός διηγηματογράφου, για παράδειγμα, γράφει το βιβλίο του και μόνος παρουσιάζει θα μπορέσει να μιλήσει με κόσμο. Ο θεατρικός συγγραφέας, επειδή ξέρετε, το θεατρικό έργο έχει μια ιδιαίτερη φύση. Η μία είναι του λογοτεχνικού κειμένου και η άλλη είναι κάτι που θα γίνει μετά παράσταση. Οπότε στη δεύτερη φύση του, η δουλειά του θα βρεθεί με τη δουλειά των ηθοποιών, των σκηνοθετών, των φωτιστών, όλων των ανθρώπων που ξυλούσαν με αυτό, ακόμα και με τους θεατές. Οπότε είναι κάτι πολύ όμορφο και λυτρωτικό, θα έλεγα, το να μπορέσει να βρίσκεσαι με ανθρώπους που θα δεις να συγκινούνται με το έργο σου, να μιλάνε για αυτό και να το συζητάτε. Κάπου εδώ να το κλείσουμε, να σε ευχαριστήσουμε πολύ για την απόψινή σου παρουσία στο Εκτός Κειμένου και για την πραγματικά ενδιαφέρουσα συνέντευξη, Μάνο, που μας έδωσες. Να σου ευχηθούμε ένα όμορφο καλοκαίρι και πολλές επιτυχίες. Σας ευχαριστώ πολύ
Καλές εκπομπές να έχετε και καλό καλοκαίρι. Να είσαι καλά. Καλό καλοκαίρι. Κάπου εδώ ολοκληρώνεται, κυρίες και κύριοι, και η 6η εκπομπή του Εκτός Κειμένου. Σήμερα η κουβέντα μας ήταν γύρω από το ερώτημα μήπως παράγουμε περισσότερο θέατρο από όσο καταναλώνουμε. Αν καταλήξαμε σε κάποιο οριστικό συμπέρασμα, εσείς όπως πάντα θα το κρίνετε. Για εμάς μεγαλύτερη σημασία έχει ότι ανταλλάξαμε τις απόψεις μας, τις εμπειρίες μας και τις ιστορίες με την παρέα μας και τους αξιόλογους καλεσμένους μας, τον Γιάννη και τον Μάνο. Και ότι φυσικά το σημαντικότερο απ' όλα είχαμε εσάς μαζί μας κατά τη διάρκεια της εκπομπής. Οι ιστορίες, όπως συνηθίζουμε να λέμε, πάντα τελειώνουν, οι κουβέντες όμως όχι. Αυτή ήταν η τελευταία μας εκπομπή για τη φετινή σεζόν. Θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για το Σεπτέμβριο με νέες συζητήσεις εκτός κειμένου και όπως πάντα να κλείσουμε με την παράδοση έτσι, της εκπομπής και την υπόσχεσή μας, την οποία θα σας απευθύνει τώρα ο αγαπητός Δημήτρης Μπονόβας και η οποία ποια είναι, Δημήτρη? Ότι την επόμενη σεζόν θα είμαστε πολύ μα πολύ χειρότεροι. Από τον Λουκά. Από το Βαγγέλη. Από τον Δημήτρη. Σας ευχόμαστε ένα όμορφο και δημιουργικό καλοκαίρι. Γεια σας.